Κοτζίδη να έρθει κοντά μας για να σας πει δύο λόγια. Ευχαριστώ. Γεια σας, καλησπέρα σας, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την υπέροχη υποδοχή. Πολύ ζεστή υποδοχή και πολύ συγκινητική. Για μένα ακόμα περισσότερο, είδα και ανθρώπους από την πατρίδα μου, από τις Σέρρες. Ήρθαμε εδώ με πολύ χαρά και διαπιστώσαμε ότι μας θυμήσατε πώς είναι να είσαι Έλληνας. Γιατί εμείς περνάμε λίγο δύσκολα εκεί κάτω και λίγο το χάνουμε καμιά φορά το κέφι μας και το χαμόγελό μας και την αισιοδοξία μας και είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που βλέπουμε ότι εσείς το κρατήσατε. Όταν φεύγατε έξω, ίσως να φοβόμασταν εμείς ότι να μην ξεχάσετε την Ελλάδα. Και τώρα ήρθαμε εδώ πέρα και διαπιστώσαμε ότι τη θυμόσαστε και την αγαπάτε και μας αγαπάτε και εμάς και μας δώσετε πάρα πολύ αγάπη σε αυτό το καλωσόρισμα και σας ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα... Δεν ήμουν προετοιμασμένος γι' αυτό και είμαι και λίγο ευσυκίνητος, είναι η αλήθεια. Γιατί είχα και εγώ συγγενείς στη Σουηδία και έτσι έκανα και το πρώτο μου ταξίδι εδώ, στην Ουψάλα και έχω περάσει και εγώ ένα Πάσχα στο ελληνικό σπίτι της Ουψάλα όταν ήμουν μικρός, το 88, δεν λέμε πόσο, μικρός ας πούμε. Θα ήθελα σας παρακαλώ πάρα πολύ, τη δείξατε ήδη την αγάπη σας, αλλά θέλω να τη δείξετε με ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα στους ανθρώπους που είναι εδώ και που θα αγωνιστούν για μας και για σας την Τρίτη και την Πέμπτη στους δύο ημιτελικούς και θέλω να πιστεύω και το Σάββατο. Θέλω να δώσουμε ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα σε έναν άνθρωπο ο οποίος αποτελεί μία από τις πιο σημαντικές σελίδες, της χρυσή σελίδα μάλλον, για το ελληνικό ρεμπέτικο τραγούδι. Είναι ο Αγάθωνας Ιακωβίδης. Και είναι και μια υπέροχη παρέα που έρχεται από τις Σέρρες, από τη Θεσσαλονίκη, από τη Λάρισα, από την Πτολεμαΐδα, από την Κοζάνη. Είναι μια υπέροχη παρέα που είχε μια τρελή ιδέα λοιπόν να κάνει παρέα με τον Αγάθωνα. Είναι η Κόζα Μόστρα. Και που την Πέμπτη θα τραγουδήσουν για την Ελλάδα μας.